Γεια σε όλο τον κόσμο. Σήμερα τι έχουμε? Κολόστρουμ. Κολόστρουμ συμπλήρωμα διατροφής. Τι κάνει λοιπόν? Βοηθάει στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος και της υγείας. Συμπλήρωμα διατροφής που αναπτύσσεται και κατασκευάζεται υπό φαρμακευτική εποπτεία. Υψηλή περιεκτικότητα σε ενεργό συστατικό IgG40, περίπου 400 μικρογραμμάρια. Υποστηρίζει τη φυσική άμυνα και ανοσία. Βοηθάει στο κρυολόγημα και τη γρίπη. Συμβάλλει στην ενίσχυση της ανοσίας ακόμη και κατά τη διάρκεια αυτοάνωσων νόσων. Πολύ σημαντικό αυτό. Συμβάλλει στην επιτάχυνση της θεραπείας των φλεγμονωδών ασθενειών. Βοηθά στην αύξηση της ικανότητας απορρόφησης της πεπτικής οδού και φροντίζει επίσης και το έντερο. Βέλτιστη υποστήριξη για το σώμα κατά τη διάρκεια έντονης αθλητικής προπόνησης. Δεν περιέχει τεχνητά αρώματα, ζάχαρη ή γλουτένη, και αυτό σημαντικό. Εξαιρετική ανοχή σε άτομα με δυσανεξία στη λακτόζη. Δεν υπάρχουν γνωστές αρνητικές επιδράσεις κατά τη λήψη άλλων συμπληρωμάτων διατροφής ή φαρμάκων. Δηλαδή ο συνδυασμός δεν πειράζει σε κάτι. Δεν έχει επιδράσεις. Τα χαρακτηριστικά του λοιπόν. Το συμπλήρωμα διατροφής κολόστρουμ είναι το πρώτο γάλα δηλαδή, βοηδών που παράγεται από τους μαστικούς αδένες μετά τον τοκετό. Το πρωτόγαλα έχει υψηλή περιεκτικότητα σε πολύτιμες βιολογικές δραστικές ουσίες, ιδίως παράγοντες ανάπτυξης όπως είπαμε πριν IgG. Παράγεται εννοείται υπό φαρμακευτική εποπτεία. Ποια η δοσολογία? Ποια είναι? 2 κάψουλες την ημέρα, κατά προτίμηση το βράδυ πριν από το γεύμα, με επαρκή ποσότητα νερού. Και τέλος να σημειώσουμε ότι είναι ακατάλληλο για παιδιά κάτω των 3 ετών και εννοείται ακατάλληλο για έγκυους, θυλάζουσες γυναίκες. Δεν πρέπει να υπερβαίνεται συνιστομένη ημερήσια δόση. Το προϊόν δεν προορίζεται ως υποκατάστατος μιας ισορροπημένης διατροφής. Αυτά τα λέμε κάθε φορά. Το προϊόν δεν προορίζεται για τη διάγνωση, τη θεραπεία ή την πρόληψη οποιασδήποτε ασθένειας. Περιέχει γάλα και παράγωγα γάλακτος. Γενικά, για θεραπείες, διάγνωση, πρόληψη ασθενειών, όλα αυτά, πάντα συμβουλευόμαστε τον γιατρό. Όποιος θέλει να το αποκτήσει, υπάρχει link είτε στην αρχική σελίδα είτε στην περιγραφή, κάπου θα το βρείτε και μπορείτε να το κάνετε δικό σας. Κατά τη γνώμη μου, όλοι θα πρέπει να παίρνουμε κολόστρουμ. Είναι από τα πιο σημαντικά συμπληρώματα διατροφής, διότι το βασικό είναι ότι υποστηρίζει τη φυσική άμυνα του οργανισμού και ανοσία σε γρίπες και τέτοια. Αυτά. Σας ευχαριστώ όλους. Εσείς, όποιος από εσάς θέλει, κάνει την εγγραφή του, τα like του, τα hype του, οτιδήποτε θέλει να βοηθήσει, και θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Γεια σας.